Και έχουμε το πρώτο άλμα. Αυτό που βλέπετε δεν μπορεί να γίνει από τον οποιοδήποτε. Ντάνιελ, επαγγελματίας αθλητής, έχει γυρίσει πολλά βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελάτε να το θαυμάσετε. Είναι ένας εξαίρετος αθλητής. Μόλις το προηγούμενο μήνα βρέθηκε στο Friedrichshafen της Γερμανίας, όπου είναι ο αθλητής ο οποίος έκανε επίδειξη trial σε ένα από τα μεγαλύτερα ποδηλατικά γεγονότα τα οποία γίνονται όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο. Αυτόν τον αθλητή έχουμε σήμερα μαζί μας, είναι επαγγελματίας αθλητής trial. Έχει ξεκινήσει από 8 χρονών. Το ελεύθερο είναι μπροστά. Τρέχει με την εταιρεία Univega. Το ελεύθερο είναι μπροστά. Όπως βλέπετε, το ποδήλατό του είναι ειδικά κατασκευασμένο για αυτό το είδους αθλήματος το οποίο κάνει. Άθλημα επίδειξη. Αριστερόστροφα. Λοιπόν, και ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, με περιστροφή 5, 6, 7 με τις δύο ρόδες, 8, περιστροφή, ανάποδη, έχασα το μέτρημα, συνεχίζει, 14, 15, 16 στη μία ρόδα, 17, 18, 10, Do it. It's okay now. Ένας από τους καλύτερους επαγγελματίες. Χαμηλά η μουσική. Χαμηλά η μουσική. Πάμε! Ναι! So now what do you Ναι.
Και το πώς